και αυτή είναι η αποκάλυψη που κάνουμε και την κάνουμε σύμφωνα με τις δημοσιογραφικές πληροφορίες που θα επικαλεστούμε, έχουν βάλει αλλοδαπούς εργάτες για να σκάβουνε στο αραχνιασμένο τούνελ του Λυκαβητού που οδηγεί στη Βουλή και από εκεί στον Πειραιά. Σας δημιουργεί κατάπληξη το γεγονός? Διακριβώστε το. Πηγαίνετε αύριο στο Λυκαβητό και δείτε εάν αλλοδαποί εργάτες σκάβουν τα λαγούμια αυτά τα συγκεκριμένα που τα βρήκαμε στο αρχείο και είναι το μεγάλο τούνελ το οποίο οδηγεί, και αυτή είναι η αποκάλυψη εκπομπής. Και αν έχουν το σθένος, ας διαψεύσουν την πληροφορία και το ρεπορτάζ που δίνουμε. Σύμφωνα λοιπόν με δημοσιογραφικές πληροφορίες που συλλέξαμε πριν από λίγη ώρα, το γνωστό τούνελ του Ηλισσού, το οποίο ξεκινάει από το Λυκαβητό και το οποίο κατά τις πληροφορίες τις δικές μας, μετά τις εργασίες του μετρό στο Σύνταγμα, οδηγεί μέσα στο Ελληνικό Κοινοβούλιο, σκάβεται από την αρχή, καθαρίζεται, ξεσκονίζεται, δημιουργούνται τα πρώτα μεγάλα μονοπάτια για την περίπτωση που η μεγάλη ομάδα των αγανακτισμένων που αύριο θα κατακλείσει και θα βουλιάξει το Σύνταγμα αποφασίσει να κάνει ντου στη Βουλή. Και δείτε εδώ τα πλάνα, είναι από το 2000 και από την κρίση στην Αργεντινή που δημιούργησε το βρωμερό και τρισάφλιο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, πώς την κοπανάνε από το προεδρικό μέγαρο της Αργεντινής ο πρόεδρος και οι αξιωματούχοι της Αργεντινής. Με ελικόπτερο, έτσι θα φύγουν κι αυτοί. Νύχτα και με ελικόπτερο. Νύχτα θα φύγουν. Αυτοί τολμήσαν να φύγουν μέρα. Τούτοι εδώ οι δικοί μας, με όλα όσα πράττουν και με τη βία που ασκούν στον ελληνικό λαό, θα φύγουν νύχτα με το συγκεκριμένο ελικόπτερο. Κατά τις πληροφορίες λοιπόν και τη συνέχεια των πληροφοριών, δίπλα ακριβώς από τη Βουλή, και τις πληροφορίες έχω αλλιεύσει από την κατατομή που υπάρχει στην βιβλιογραφία για το περίφημο λαγούμι που οδηγεί από το Λυκαβητό στη Βουλή και από εκεί στον Πειραιά. Σας φαίνεται απίστευτο αυτό που λέω? Κι όμως είναι πραγματικότητα και ας βγουν να το διαψεύσουν. Υπάρχει λοιπόν το γνωστό τούνελ του Ηλισσού, το οποίο οδηγεί από τον Λυκαβητό κατευθείαν στη Βουλή. Το τούνελ περνάει μέσα από τον Εθνικό Κήπο, κατά άλλες πληροφορίες οδηγεί στο Ελληνικό Κοινοβούλιο μετά τις εργασίες του μετρό, και δίπλα ακριβώς από τη Βουλή, όπου τώρα στεγάζεται το 5όροφο πάρκινγκ των βουλευτών και ξεκινούσε η στοά με τις τεράστιες αρχαίες κολόνες. Κατά τις ίδιες πληροφορίες, το τούνελ αυτό ήταν γνωστό ως μέσο διαφυγής για τη Βασίλισσα Αμαλία. Τα ακούτε? Για τη Βασίλισσα Αμαλία. Τότε ο Εθνικός Κήπος λεγόταν Βασιλικός Κήπος και ήταν ιδιωτικός χώρος και παντού υπήρχαν είσοδοι. Τώρα είναι κλειστές οι είσοδοι και κατά πληροφορίες μέσα από το διαδίκτυο και από τη βιβλιογραφία που υπάρχει για τα γνωστά τούνελ της Αθήνας, και δεν σας πηγαίνω στις εκπομπές του Κώστα Χαρδαβέλα γιατί τις έχει παίξει αυτές τις εκπομπές ο Χαρδαβέλας και τις πιστεύω απόλυτα, ότι είναι το μοναδικό που δεν καταστράφηκε από το μετρό και ότι η είσοδος του μεταφέρθηκε μέσα στη Βουλή. Επίσημη βιβλιογραφία για τα τούνελ. Το τούνελ αυτό λοιπόν έχει πάρα πολλές διακλαδώσεις. Πνίκα ό,τι διαλέγει ο καθένας. Όποια στάση βρει ο καθένας θα κατέβει την ώρα που ο μενόμενος λαός δεν θα αντέχει άλλο την οικονομική τους βία. Αυτός ο λαός που είναι στο Σύνταγμα και που περιμένει να κάνει το μεγάλο ειρηνικό πάντα του στη Βουλή. Και εκεί, κυρίες και κύριοι, δεν θα υπάρχουν ούτε ματατζίδες για την αδέρφια μας, ούτε αστυνομικοί με πηλίκια για την αδέρφια μας, ούτε ασφαλίτες για την αδέρφια μας, παρά μόνο κάποιοι ρουφιάνοι κυπατζίδες, οι οποίοι στα μαύρα κατάστοιχά τους έχουν γράψει τα ονοματεπώνυμα του ελληνικού λαού. Και αυτό εδώ το πλάνο θα το ξαναδείτε σε λίγο καιρό. Διότι ο Χίος δεν λέει αυτό που νομίζετε ότι λέει. Ό,τι έχουμε πει εδώ και 10 μήνες έχει βγει αληθινό. Δεν λέγαμε ότι ο κόσμος θα ξεκινήσει στους δρόμους. Νάτος που ξεκίνησε. Δεν λέγαμε ότι θα φύγουν νύχτα. Νάτο που επιβεβαιώνονται οι πληροφορίες μας. Τώρα επιβεβαιώνονται και οι πληροφορίες για το τούνελ της Βουλής. Σκάβουν λοιπόν τούνελ οι κύριοι βουλευτές για να έχουν την καβάτζα. Γιατί ξέρουν ότι από μπροστά δεν θα φύγουν. Και ότι από πίσω που τους πηγαίνανε με τους φακούς οι πυροσβέστες και κάποιοι καλοταϊσμένοι ασφαλίτες της Γενικής Αστυνομικής Διεύθυνσης, ο κόσμος θα τους μπλοκάρει και εκεί, γιατί το έχει μάθει το μονοπάτι τους. Άρα η μόνη οδός διαφυγής είναι το τούνελ που χρησιμοποιήθηκε και στα Δεκεμβριανά. Θυμάστε? Οι πιο παλιοί. Λοιπόν, αυτά κυρίες και κύριοι.
και προς το παρόν το κλείνουμε το θέμα για να το συνεχίσουμε με περισσότερο ρεπορτάζ αύριο το βράδυ. Θυμηθείτε αυτό που σας λέμε. Σκάβουλα γούμι για να την κοπανίσουν να φύγουν σαν τους κλέφτες. Διότι δεν τους σώζει τίποτα. Και να καλησπερίσω τους ανθρώπους που έχουμε εδώ δίπλα μας.